οικονομικά, φωνάζεται για το γαλάζιο παρακράτος. Εδώ τα νούμερα λένε άλλα. Τα νούμερα λένε ότι οι αποκαλύψεις των τελευταίων ημερών σας έχουν κάνει πολύ μεγάλη ζημιά. Εγώ τα νούμερα, κύριε Παυλόπουλε, θα τα διάβαζα βάσει της ίδιας δημοσκόπησης και της δικής σας ανάλυσης νωρίτερα. Εκεί στο ερώτημα που έχετε, τι φοβάται περισσότερο την ο κόσμος. Την ύφεση φοβάται ο κόσμος. Φοβάται την ύφεση. Αυτό όμως. Ναι, αλλά δεν λέει ήθελα να γυρίσει ο ΣΥΡΙΖΑ για να μου την αντιμετωπίσει. Ποιος την έχει προκαλέσει την ύφεση? Η έλλειψη γενναιότητας της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά κατά τη γνώμη μου, σεβαστή η δημοσκόπηση, η έλλειψη γενναιότητας μέτρων. Η επιδημία είναι το εργαλείο που κάνατε. Η πανδημία είναι το εργαλείο στο οποίο στηριχθήκατε για να φτωχοποιήσετε τους εργαζόμενους. Αλλά επειδή δεν θα σας διακόψω, θα είμαι πολύ σύντομος για να σεβαστώ και τον χρόνο. Το μεγαλύτερο σκάνδαλο, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισσα, είναι το εξής. Ότι σήμερα σε αυτή τη χώρα, και δεν θα αποφύγω το ερώτημά σας ούτε για όλα τα θέματα της επικαιρότητας, σήμερα σε αυτή τη χώρα βγαίνει η ελληνική κυβέρνηση και λέει στους ήρωες υγειονομικούς: δεν έχω λεφτά να σας πληρώσω εφημερίες και υπερορίες Μαΐου. Γιατί δίνατε τη μάχη για να κρατηθεί η Ελλάδα υγειονομικά όρθια. Κλείνει η παρένθεση. Πάμε στο θέμα Καλογρίτσα πολύ γρήγορα. Γιατί δεν συζητάμε το γεγονός ότι οι καταγγελίες, οι αρχικές, ο πυρήνας αυτό που σήμερα κομπορημονεί η Νέα Δημοκρατία στην ελβετική δικαιοσύνη κατέπεσε? Η ελβετική δικαιοσύνη υποχρεώνει τον κύριο Καλογρίτσα. Γιατί δεν κάνει μήνυση ο κύριο Παπά στον κύριο Καλογρίτσα? Αυτό θα το δούμε. Σήμερα έχουμε την ευλευτική ομάδα. Τρεις μέρες τον εμπλέκει σε μια ιστορία φοβερή. Γιατί δεν το κάνει μήνυση? Αυτό δεν έχει ακουστεί, ότι στην ελβετική δικαιοσύνη όλα αυτά που καταγγέλει ο τώρα αξιόπιστος μέχρι πρώτη αξιόπιστος Καλογρίτσα έχουν καταπέσει. Η ελβετική δικαιοσύνη τον υποχρεώνει να επιστρέψει τα 3 εκατομμύρια στους Λιβανέζους. Αλλά κατηγορεί πολιτικά πρόσωπα και κατηγορεί πολιτικά πρόσωπα με μια καταγγελία η οποία μέσα έχει δύο στοιχεία. Έπε απτερόεντα όλες μου οι γνώσεις, φήμες και διαδόσεις. Πάμε τώρα στο επίσημο ντοκουμέντο, στα στοιχεία της ΕΥΠ. Τι περιγράφουνε? Ο συνήγορος του κυρίου Καλογρίτσα, ο κύριος Λοβέρδος, ο οποίος θυμίζω διώκεται για την υπόθεση Νοβάρτης, τον έχει προφανώς συμβουλεύσει να αναπτύξει ένα πλέγμα καταγγελιών με πολύ μεγάλη καθυστέρηση, την ώρα που με βάση τα στοιχεία της ΕΥΠ και όχι την εφημερίδα ντοκουμέντο που προσπαθεί να χειραγωγήσει την κοινή γνώμη η Νέα Δημοκρατία, προκύπτουν πολιτικά πρόσωπα, συνεργάτες του κυρίου Λοβέρδου, πρώην υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας για όνομα του Θεού, που ψάχνουν ένα 17χρονο ανήλικο κοριτσάκι. Αυτά δεν είναι επαιπτερόεντα. Αυτά είναι στοιχεία που προέκυψαν από καταγραφές της ΕΥΠ. Ανωτελεία. Και τι συζητάνε? Ανωτελεία. Δεν έχει ανωτελεία. Μισό λεπτό. Όχι, έχει. Αν μου το επιτρέπετε, έχει. Δεν σας μαλώνω, αλλά έχει να μέσα προλάβει να κάνει μια τοποθέτηση. Έχει δικαστικούς, πολιτικούς και αστυνομικούς, οι οποίοι συνιστούν επίσημο παρακράτος. Και συζητάνε τώρα για τον Καλογρίτσα. Πρέπει να δοθεί το όνομα του πρώην Υπουργού που φέρεται να εμπλέκεται σε διαπραγμάτευση για σεξ με 17 χρόνια. Λέει οι αναφορές. Δεν λένε φήμες. Είναι τη ΕΥΠ. Δεν την έχω ακούσει την άμα μαγνητοφώνηση, κύριε Γιάννη. Διαβάσατε όμως, κύριε Γιάννουλη μου. Δεν την έχω την ομάδα την κασέτα. Πώς θα πω? Τη διαβάσατε. Πρέπει λοιπόν να δοθεί το όνομα στη δημοσιότητα. Ωραία. Καταρχάς, επιβεβαιώνεται η μεγάλη διαφορά για άλλη μια φορά μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ από τη χθεσινή σας δημοσκόπηση. Είναι μία από τις δεκάδες που έχουν βγει και επιβεβαιώνουν αυτό το γεγονός. Και μετά, και από όσα άκουσα, ότι έχει ένα τεράστιο προβάδισμα η Νέα Δημοκρατία. Δεκάδες δημοσκοπήσεις από όλες τις εταιρείες. Και μετά από όσα άκουσα, κύριε Γιαννούλη, από εσάς, επιβεβαιώνεται είναι κάτι ψέμα, η έλλειψη και η σύγχυση επιχειρημάτων και αντιμετώπιση αυτού του γεγονότος. Από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ. Από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί αν θεωρεί ο ΣΥΡΙΖΑ, και εσείς πιστεύω το χρησιμοποιείτε αναγκαστικώς, το επιχείρημα ότι η Νέα Δημοκρατία φταίει για την παγκόσμια κρίση που έχει δημιουργήσει, η παγκόσμια πανδημία, είναι πανδημία γιατί είναι παγκόσμια βέβαια, του κορονοϊού. Το εργαλειοποιήσατε, είπε, δεν είπε ότι. Αυτό πραγματικά είναι μία θεωρία. Είναι πραγματικά μία θεωρία που αυτό δεν μπορεί να σας βοηθήσει, όχι να μειώσετε τη διαφορά. Θα είστε έκθετοι σε όλους, σε όλη την υφήλιο. Αυτό λοιπόν που σας λέει επαναλαμβανόμενα και ενοχλητικά επαναλαμβανόμενα. Για εσάς, αλλά νομίζω ότι θα σας βοηθήσει να γίνετε καλύτεροι αύριο, σαν πολιτικές συμπεριφορές, είναι το εξής. Ότι η πανδημία έχει δημιουργήσει ένα τεράστιο πρόβλημα σε όλο τον πλανήτη.
Η χώρα μας την αντιμετώπισε, είναι υπόδειγμα και παράδειγμα αντιμετώπισης του οικονομικού προβλήματος. Και πραγματικά η αντιμετώπιση πλέον του οικονομικού προβλήματος που είναι πολύ μικρότερο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αποτελεσματική. Πολύ μικρότερο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θυμίζω και βλέπω ότι τα στοιχεία από τα πρώτα που έρχονται από τις εκτιμήσεις της ΙΦΕΣ είναι πολύ μικρότερα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε οικονόμου μου. Ακούστε. Γιατί παίρνετε τότε μέτρα μετά τα... Εγώ, κύριε Γιαννούλη, ζητήσατε το όνομα και πάτε στα μέτρα. Συγγνώμη. Ζητήσατε το όνομα. Ένα λεπτό, λοιπόν. Όνομα πρέπει. Εγώ, κύριε Παυλόπουλε, δεν ο καθένας, αυτά τα ηθικά πλεονεκτήματα και πώς τα λέει η λεγόμενη αριστερά, αυτά τα θεωρώ βλακίες ατέλειωτες. Εγώ λέω ότι ο καθένας πρέπει να αποδεικνύει αν είναι. Συγγνώμη τώρα. Τα ηθικά, πώς τα λέγεται. Το ηθικό πλεονέκτημα. Ήσασταν και εσείς στην αριστερά. Άλλο, ποτέ. Δηλαδή, τι μου λέτε τώρα. Εγώ είμαι κεντρός. Ότι η ετοιμότητα να μην αναζητάς 17 χρόνια. Ακούστε λοιπόν. Δεν ολοκληρώσα. Γιατί έχει τόσο άγχος. Γιατί έχει τόσο άγχος. Εγώ έχω άγχος. Γιατί έχει τόσο άγχος. Δεν έχω ολοκληρώσει μια πρόταση. Είναι πενταχτή πέντε φορές τώρα και δεν μου έχετε αφήσει να ολοκληρώσω μια πρόταση. Σας άκουσα στοϊκός να λέτε αυτά που είπατε. Και λέω λοιπόν. Εγώ δεν δέχομαι τα ηθικά πλεονεκτήματα μιας παρατάξεως. Ναι. Δηλαδή, όσοι είμαστε αριστεροί, είμαστε καλοί άνθρωποι. Ναι, ναι. Όσοι είμαστε δεξιοί, είμαστε καλοί άνθρωποι. Το αντίστροφο. Ναι, ναι. Δεν τα δέχομαι. Ναι, ναι, ναι. Ο καθένας θα αποδεικνύει τι είναι. Το δικό του ηθικό. Το δικό του ήθος. Αυτή είναι η άποψή μου και η άποψη ενός κεντρώου, κύριε Γιαννούλη. Άρα λοιπόν, εγώ λέω λοιπόν ότι ο καθένας θα αποδείξει και θα πει αν είναι έτοιμος και ηθικός άνθρωπος. Τα σέβη μας. Όλα τα άλλα τα ακούω κουραφέξω. Τι περιμένετε να σας πει ότι έχει, κύριε Γιαννούλη. Μια καθαρή απάντηση. Τα σέβη μας, παιδιά, καλημέρα. Πρέπει να αποδείξει ο καθένας. Πάμε στο Φανητό Καραμπατσάκι. Βαρθείς γενομένοι στον κύριο Παπά και όποιον άλλον κάνει ατασταλίες στη ζωή του. Τα σέβη μας. Πάμε στο Φανητό Καραμπατσάκι να δούμε τι γίνεται. Εδώ. Φάνη. Έλα, Φανή μου. Καλημέρα, καλημέρα. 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 Λοιπόν, τι βρίσκομαι στη λαϊκή αγορά. Βρίσκομαι στη λαϊκή αγορά της Νέας Φιλαδέλφειας, η οποία σφίζει από ζωή. Και τώρα μεταξύ των πάγκων εδώ, των διάφορων παραγωγών που βλέπετε, είναι και ο γνωστός ράπερ. Ναι. Είναι ο γνωστός ράπερ, ο Νίκος ο Παυλίδης, ή αλλιώς ισορροπιστής, ο οποίος και εγώ δεν το ήξερα, είναι παραγωγός λαϊκής αγοράς από τα 18 του έτη, τώρα είναι 44, οπότε 26 χρόνια είναι παραγωγός. Και για πρώτη φορά τώρα στις λαϊκές έχει διοργανώσει ένα event, το οποίο θα δείτε σε λίγα δευτερόλεπτα και θα το ρωτήσω και εγώ τι είναι αυτό το event εδώ. Καλησπέρα στους, σε όλες τις τηλεθεατές. Καλησπέρα στη φίλη μου. Το την πάνελ. Σήμερα για πρώτη φορά ετοιμάζεται κάτι το οποίο είναι πρωτόγνωρο για τα... Να πούμε τι είναι αυτό το κάτι το πρωτόγνωρο. Βλέπετε για πρώτη φορά στις... Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Βλέπετε για πρώτη φορά ότι έχει στηθεί κουζίνα και τα προϊόντα εδώ, σε πρώτη φάση του ράπερ μας, τα μαγειρεύει ο άλλος γνωστός σεφ, ο Νίκος ο Καλαθάνος, ο οποίος είναι ο νεότερος σεφ που έχει πάρει Μισελέν. Έχεις δύο τώρα. Τι κάνεις εδώ. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Εμένα με ενημέρωσετε. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται που σεφ κατεβαίνει στην αγορά και μαζί με τον παραγωγό συνεργάζονται για να δείξουν την πρώτη ύλη. Είναι πολύ σημαντικό η μαγειρική πρώτη ύλη, γι' αυτό έχουμε κατέβει στη λαϊκή κάτω. Θα κάνουμε ένα γλυκό σήμερα, ριζόγαλο, με τα κεράσια του Νίκου που θα είναι καραμελωμένα και μία πούδρα από φιστί και πάνω με λίγο εσπρέσο. Είναι δύο αυτά τα οποία θέλουν να προτάξουν εδώ, μου λέει και ο Νίκος, ο ράπερ, ο ισορροπιστής. Το ένα είναι να στηρίξετε τους παραγωγούς. Ασφαλώς, ναι. Και το άλλο να στρέψετε την νεολαία και την νεολαία προς τις λαϊκές. Βέβαια, ο σκοπός μας ήταν με τον Νίκο να... καταπληκτικό το ακουστικό, έτσι, Νίκο μου. Λοιπόν, σκοπός μας ήταν να κάνουμε ένα event, να έρθει και νεαρό κόσμος στη λαϊκή. Και γενικά, αν μπορέσουμε να καταφέρουμε να υπάρχει αυτή η δράση πιο συχνά. Να υπάρχει μια ισορροπία. Δηλαδή, να ετοιμάσουμε και άλλα τέτοια event. Νίκο, παίρνουν τώρα. Ισορροπιστή μου. Παίρνουν. Και νέοι και ηλικιοί.